Δευτερευόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Γεωργίου και πάσα Χριστό ημών αδελφότητας. Κύριε ελέησον, Κύριε Έτσι δεόμεθα ελέησον, υπέρ της Κύριε Βουλής του Θεού Μοναχής και της Συμμορίας του Κυρίου Δεϊθώμε. Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχει. Και εσύ τη δόξα μου να πέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα. Τον εκβόντων πάντων. Ελέησον ημάς ο Θεός και του μέγα ελέωσον Θεό μεθάσου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Υπέρ της άνθρωπος και της εκπάσης στο ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Υπέρ της δούλης του Θεού φιλοθέης μοναχής, της εγκαταβιούς στη μέση, της εγκαταβιούς εν διαράμονη τάφνη, Κύριου Δεϊθώμε. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αγίας είναι το Υιόργου του δυνάμει και Αγία και επιφυτής του Αγίου Πνεύματος, του Κυρίου Δεϊθώμε.